Ανδιαφυσβήτητα πρόκειται για απερίγραπτο συναίσθημα όταν είσαι enthusiast gamer και πιάνεις στα χέρια σου μια υπερκάρτα όπως είναι η GTX 980. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτή είναι η Zotac GeForce GTX 980 Omega Edition. Ή με πιο απλά λόγια, μία από τις αρκετές προτάσεις της Zotac για την GTX 980, η οποία έρχεται αισθητά αναβαθμισμένη από τη reference εκδοχή της. Πριν περάσω στην κάρτα, ας ρίξω μια ματιά στη συσκευασία. Εντάχει να πω πως μέσα στο αρκετά premium κουτί υπάρχουν, πέρα φυσικά της κάρτας, δύο διπλά Molex που καταλήγουν σε 8 pins, ένας αντάπτορας DVI σε VGA, ένας αντάπτορας από mini USB σε εσωτερικό USB header για τη motherboard, CD με τους οδηγούς εγκατάστασης και φυσικά manual. Πάμε τώρα να δούμε την κάρτα. Πρώτα απ' όλα αυτό που εντυπωσιάζει είναι ο σχεδιασμός της. Η Zotac, γνωστή για το μιλιταριστικό ύφος που δίνει στα προϊόντα της, έχει ντύσει την κάρτα με το Exo Armor. Πρόκειται για μέταλλο εξαιρετικής ποιότητας που περιβάλλει όλη την κάρτα. Εκτός από τους δύο ανεμιστήρες δεν υπάρχει τίποτα το πλαστικό πάνω στο PCB. Ακόμη και το backplate που προστατεύει το πίσω μέρος των chips είναι εξαιρετικής ποιότητας. Εντυπωσιάζουν επίσης και οι διαστάσεις της. Μπορεί το μήκος των 27 περίπου εκατοστών να είναι φυσιολογικό για τα δεδομένα της κατηγορίας, το πάχος της παρά είναι μεγάλο μιας και καταλαμβάνει 3 slots, κάτι που κάνει την Omega Edition της Zotac δύσκολη περίπτωση για SLI διάταξη. Το βάρος της ξεπερνάει τα 1100 γραμμάρια. Όσον αφορά το σύστημα ψήξης, η κατασκευάστρια εταιρεία το ονομάζει iStorm και αποτελείται από δύο μεγάλους ανεμιστήρες, αισθητά μεγάλο heatsink πολλών πτερυγίων και 4 heat pipes οι οποίοι ψύχουν το chip. Η αλήθεια είναι ότι το σύστημα ψήξης της κάρτας, αν και ογκώδες και εντυπωσιακό, στην πράξη δεν ικανοποιεί, μιας και στην πραγματικότητα προσφέρει λιγάκι καλύτερα αποτελέσματα από το απλό, σαφώς μικρότερο και λιγότερο επιβλητικό σύστημα ψήξης της reference κάρτας. Οι θερμοκρασίες που συνάντησα στην κάρτα με και χωρίς overclocking κυμάνθηκαν από 75 έως 85 βαθμούς Κελσίου, ωστόσο περίμενα λιγάκι καλύτερη συμπεριφορά όσον αφορά τις θερμοκρασίες, οι οποίες, αν και δεν είναι υψηλές για τα δεδομένα της κατηγορίας, μπορούσαν να είναι καλύτερες με ένα τόσο μεγάλο σύστημα. Στα του θορύβου θα έλεγα πως βρίσκεται σε φυσιολογικά επίπεδα. Η κάρτα γραφικών επικοινωνεί με τη motherboard μέσω PCI Express 3 διάβλου, φιλοξενεί υποδοχές για SLI ενώ τροφοδοτείται με ρεύμα μέσω 2 οχτάπινων υποδοχών. Τι ρεύμα ζητάει? Σε full load και με αρκετό overclocking, στο οποίο δεν πείραξα τα volt, η κάρτα ζήτησε μέχρι και 380W. Θαρώ πως ένα τροφοδοτικό 500-550W σας καλύπτει και με το παραπάνω. Στο πίσω μέρος της κάρτας δίνονται μία DVI-D θύρα, 3 DisplayPort και μία HDMI 2 θύρα. Η μέγιστη ανάλυση που μπορεί να υποστηρίξει GTX 980 είναι 4096 x 2160 pixels. Ας ρίξουμε μια γρήγορη ματιά και στα τεχνικά χαρακτηριστικά. Αρχικά να αναφέρω πως το chip ανήκει στην ολοκαίνουργια οικογένεια Maxwell αρχιτεκτονικής των 28 νανομέτρων που φημίζεται για τις υψηλές επιδόσεις και τη χαμηλή κατανάλωση σε ρεύμα. Η κάρτα της Zotac ενσωματώνει 4GB GDDR5 βίντεο μνήμης των 256bit. Η μνήμη χρονίζεται στα 7046 MHz και έχει bandwidth 230,4 GB το δευτερόλεπτο. Το ρολόι του πυρήνα έρχεται με χρονισμό της τάξης των 1202 MHz με boost που φτάνει το ρολόι στα 1304 MHz, την ώρα που το αντίστοιχο ρολόι της μνήμης αγγίζει τα 1800 MHz. Έχουμε 2048 CUDA cores και 128 texture mapping units. Υποστηρίζονται τα πρωτόκολλα DirectX 12 και OpenGL 4.4 την ώρα που σαφώς και υπάρχει υποστήριξη για όλες τις όμορφες τεχνολογίες της Nvidia όπως είναι το G-Sync, το GPU Boost 2 και άλλα. Επιτρέψτε μου τώρα μερικά σχόλια όσον αφορά το overclocking. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτόν τον τομέα η ήδη υψηλά χρονισμένη κάρτα της Zotac είναι ευπρόσδεκτη προς τους πιο ενθουσιώδεις που θέλουν ακόμη καλύτερα αποτελέσματα στα benchmarks. Κατάφερα χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια να αυξήσω το ρολόι του πυρήνα έως και 170 MHz και το ρολόι της μνήμης έως και 35 MHz, αυξάνοντας σημαντικά τις επιδόσεις και όλα αυτά χωρίς να έχω φοβερή επίπτωση στη θερμοκρασία. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζω να μην νιώθω άνετα όταν οι 80 βαθμοί είναι ένα συχνό φαινόμενο και αυτό κατά την άποψή μου είναι το πιο αξιοπρόσεκτο αρνητικό στοιχείο της κάρτας. Στα του gaming, από μια GTX 980 δεν περίμενα τίποτα λιγότερο. Το 1080p είναι απλά παιχνιδάκι για το chip, ενώ τα πηγαίνει εξίσου καλά σε υψηλότερες αναλύσεις.
Η Zotac GeForce GTX 980 Omega Edition κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με τιμή που ξεκινάει από τα 599 ευρώ και αν δεν κάνω λάθος είναι μία από τις πιο προσιτές προτάσεις για το GTX 980 chip της Nvidia. Με μονάδικα αρνητικά το τεράστιο και ογκώδες σχέδιό της, καθώς και την τάση της να αγγίζει γρήγορα τους 80 βαθμούς Κελσίου, η κάρτα της Zotac είναι μια αξιοπρεπής εκδοχή του πανίσχυρου chip. Δεν νομίζω να χρειάζεται να αναφέρω πως γενικότερα οι GTX 980 για την ώρα απευθύνονται μόνο στους enthusiasts και σε αυτούς που δεν συμβιβάζονται με τίποτα λιγότερο από τα max settings στα παιχνίδια. Αυτά για την ώρα, τα λέμε στο unboxholics.com.